Δευτέρα ξημερώνει ο ουρανός πόσο κόκκινος είναι, για δυο παλικάρια που χάθηκαν νέοι, ο Χρήστος και ο Μίλτος που χάθηκαν διαδοξασμένοι, μα τώρα εκεί που πήγαν τους μιλούν οι αγγέλοι. Τα δυο παλικάρια μας χάθηκαν έτσι απλά, δυο δίδυμα αδέρφια τόσο καλά παιδιά, μα δεν θα μείνει έτσι, δεν θα τελειώσει εδώ. Θα συνεχίσουμε να επαναστατούμε, να διωχτεί το κακό. Αν όλοι έκαναν το σωστό, δεν θα ήμασταν τώρα εδώ, θα ήμασταν σ' άλλο μέλλον. Αν όλοι έκαναν το σωστό, δεν θα το έγραφα τώρα αυτό. Αχ, αυτό το συμφέρον.